Σκιές αντιπαρατίθενται σε πλαστικές υφές, νήματα φυτικής προέλευσης κατορθώνουν να γλιτώσουν απ' την αμήλικτη αδιαφάνεια της χοντροκοπιάς. Τα δύσμυρα λαπιόνια σβηστά. Είναι νωρίς ακόμη, σπόρε μου. Το σούρουπο θα δώσει διαταγή αγάπης, ίσως πιο νωρίς από το προβλεπόμενο ή το προβλέψιμο. Ο χωροχρόνος εν τέλει ξεγελιέται εύκολα μπρος στη γύμνια της αλήθειας.